Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Πέτρο Ριτσόπουλο. Βέβαια, τον κύριο Ριτσόπουλο. Τσιμεντοδομή ΑΕ. Βεβαίως. Πάμε να τον δούμε. Βραβευμένη, έτσι. Βραβευμένη λοιπόν και η εταιρεία αυτή. Ο κύριος Πέτρο Ριτσόπουλος μαζί. Γεια σας, κύριε Ριτσόπουλε. Και πώς συμβάλλει και η εταιρεία αυτή. Γεια σας, κύριε Ριτσόπουλε, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Καλημέρα. Και πώς συμβάλλει η εταιρεία αυτή στη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος της παραγωγικής διαδικασίας του τσιμέντου. Είναι κάτι το οποίο ασχολείστε καθημερινά εσείς. Είναι η ζωή σας. Ασχολούμαστε με το τσιμέντο καθημερινά. Είναι η ζωή μας. Αρκετά χρόνια προσπαθούμε να συμβάλλουμε και να κάνουμε μια στροφή προς πιο περιβαλλοντολογικά προϊόντα. Αυτό το οφείλουμε όλες οι εταιρείες, νομίζω. Εμείς από την πλευρά μας, από το 2011 έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια να παράγουμε εξωτερικά δάπεδα με μια συγκεκριμένη τεχνολογία της φωτοκατάλυσης, η οποία με την ηλιακή ακτινοβολία και την πρόσπτωση του ηλιακού φωτός, την ενέργεια δηλαδή από τον ήλιο, η οποία είναι από τις ήπιες μορφές ενέργειας και δωρεάν, ελευθερώνονται ελεύθερες ρίζες υδροξυλίου, οι οποίες δεσμεύουν αέριους ρήπους στα καυσαέρια από τα αυτοκίνητα και συμβάλλουν σε μια πιο καθαρή ατμόσφαιρα. Είναι μια προσπάθεια η οποία έχει γίνει σε συνεργασία με το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας Κρήτης, γιατί είμαστε στην Κρήτη, μαζί με κάποια εργαστήρια εδώ στην Κρήτη, το εργαστήριο τηλεπισκόπησης κλπ. Εκτός από την παραγωγή οξυγόνου και τον καθαρισμό της ατμόσφαιρας, τα προϊόντα αυτά είναι και ανακλαστικά, τα λεγόμενα ψυχρά υλικά, τα οποία αντανακλούν τη θερμότητα πριν αυτή απορροφηθεί από γειτονικά στοιχεία. Έτσι έχουμε ένα σύστημα οικολογικό, το οποίο δημιουργεί μια εφορία, δεν ζεσταίνει το σκυρόδεμα ώστε να δημιουργεί το φαινόμενο της λεγόμενης θερμικής αστικής νησίδας, και όλα αυτά αντισταθμίζουν ρήπους από καυσαέρια και επίσης περιορίζουν το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Μάλιστα. Και τη μείωση κατανάλωσης, έτσι. Συμβάλλετε και σε αυτό. Βεβαίως. Ναι. Την εξέλιξη του κατασκευαστικού τομέα στην Ελλάδα πώς τη βλέπετε? Κοιτάξτε, για τον κατασκευαστικό τομέα να μιλήσω από τη δική μας την πλευρά. Το τσιμέντο, το μπετόν σιγά σιγά έχει αρχίσει με τη συμβατική του μορφή τουλάχιστον να φεύγει από την αγορά. Όλες οι εταιρείες τσιμέντου, επειδή γνωρίζετε ότι το τσιμέντο έχει το 7%, είναι υπεύθυνο για το 7% των αερίων θερμοκηπίου. Οπότε οι εταιρείες όλες, και οι εταιρείες παραγωγής τσιμέντου και οι εταιρείες που το χρησιμοποιούμε, δηλαδή το σκυρόδεμα, έχουν αρχίσει να στρέφονται σε πιο οικολογικές λύσεις. Θα φύγει σιγά σιγά λοιπόν το τσιμέντο με τη συμβατική του μορφή. Θα πάμε προς πιο οικολογικά προϊόντα αναγκαστικά. Είναι για τα παιδιά μας, είναι το μέλλον. Όλα αυτά είναι καλά προϊόντα και είναι βιώσιμα προϊόντα που βοηθάνε στην ήπια βιώσιμη ανάπτυξη. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Πάντα βραβεία, κύριε Ριτσόπουλε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Υπεύθυνος σύμβουλος στην στην Κρήτη. Λοιπόν, καλημέρα στην Κρήτη. Να είστε καλά. Καλημέρα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, 5.000